Hello κόσμε! Πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε το Draw Your Game. Έχω ήδη φτιάξει ένα και μπορούμε να παίξουμε άλλον εδώ πέρα. Αλλά πρώτα θα πάμε στο Create που έχω φτιάξει ήδη 2 χώρες. Λέγεται 2 χώρες. Εδώ πέρα είναι για να σωθείς, δηλαδή escape. Και το άλλο είναι για να... για να καταστρέψει τα μπλε. Τώρα θα πάμε να παίξουμε. Και αν μετά σας δείξω ότι αυτό που παίζω εδώ πέρα το έχω ζωγραφίσει στην πραγματική ζωή. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι τέλειο. Αλλά το πιο είναι λίγο κάπως χάλια όταν κάνεις αυτό. Γιατί μπορείς... δεν είναι και χάλια. Σκαρφαλώνεις. Είναι τέλειο, σκαρφάλωσα πάνω. Δεν είναι και κάπως τόσο χάλια. Ωραία. Εντάξει. Πάμε πίσω. Πάμε. Ωραία. Όπως βλέπετε, πατάς, καταστρέφεις και τα πηγαίνεις ακριβώς εκεί πέρα στο κόκκινο. Τώρα... μπορώ και πάλι να το κάνω αυτό. Τέλεια. Πηδάμε. Πηδάμε. Έλα. Ναι, το πέτυχα. Πάμε στο κόκκινο το δράκο. Όπως είδατε το κατάφερα. Πάμε τώρα στο escape. Με τα σούσι όπως βλέπετε. Πάμε να το παίξουμε. Escape. Σούσι. Δεν κάνω τίποτα. Όπως βλέπετε πατάω τα κουμπιά, αλλά τίποτα δεν γίνεται. Ναι. Τώρα παιδιά θα πάμε να παίξουμε άλλο ένα παιχνιδάκι. Δεν ξέρω αν έχω άλλο ένα παιχνιδάκι. Θα πάμε να βρούμε. Να μου γράψετε δηλαδή στα σχόλια. Ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω την επόμενη φορά. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Goodbye!